Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Ιωάννα. Έχω να κάνω περίπου ένα χρόνο βιντεάκια με παραμυθάκια για τα παιδιά, με ιστορίες που θα τους αρέσουν πολύ. Ένα από αυτά τα βιβλία είναι και αυτό εδώ, του Ευγένου Τριβιζά. Οι εκπληκτικές περιπέτειες της οικογένειας Χλαπατσούλη. Και μιλάμε τώρα για ένα συγκεκριμένο βιβλίο για το απίστευτο κυνηγητό του φευγάτου Χαρταετού. Μιας και έρχεται καθαρή Δευτέρα, είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο που μπορείτε να αγοράσετε τα παιδιά σας και να τους το διαβάσετε και να τα αφήσετε να το ξεφυλίσουν κιόλας. Θα μπορούσατε να το διαβάσετε μια φορά μαζί τους και να δουν και τις φωτογραφίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες. Αν θα ανοίξουμε το βιβλίο θα δείτε ότι η εικονογράφηση είναι φοβερή. Ανοίγοντας το βιβλίο διαβάζουμε το βιβλίο αυτό, το αφιερώνω στους χινοβοσκούς της ερήμου, της Ιορδανίας και στις χήνες που βρίσκονται χαμένους Χαρταετούς. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο με φοβερή εικονογράφηση, ξαναλέω, που θα αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά. Μπορείτε να το διαβάσετε την ώρα που είναι να κοιμηθούν το βράδυ, να τους το δώσετε να τους ξεφυλίσουν και εκείνα. Οι ιστορίες αυτές, γενικά με αυτή την οικογένεια Χλαπατσούλη του Ευγένου Τριβιζά, είναι φοβερές και θα τους αρέσει πάρα πολύ και η εικονογράφηση. Σας το ξεφυλίζω λίγο για να δείτε τις εικόνες, γιατί στα παιδιά αρέσουν αυτά. Και επίσης επειδή έχει κεφάλαια, δηλαδή είναι κομμάτι-κομμάτι το παραμύθι, γιατί είναι αρκετά μεγάλο, μπορείτε να τους το διαβάσετε λίγο-λίγο, για να έχουν και την αγωνία κάθε φορά που θα τους διαβάσετε ένα κεφάλαιο, τι θα γίνει στο επόμενο. Σας το στείλω λοιπόν ανεπιφύλακτα, μπορείτε να το βρείτε φαντάζομαι σε όλα τα βιβλιοπωλεία. Εδώ στοιχείο που είμαστε εμείς και τα βρίσκουμε, που είμαστε και λίγο πιο δύσκολη περιοχή και τα βιβλιοπωλεία μας είναι λίγο λιγότερα, φαντάζομαι σε περιοχές όπως η Αθήνα θα μπορείτε σίγουρα να το βρείτε πολύ πιο εύκολα. Και είναι μια ολόκληρη σειρά οι ιστορίες με αυτή τη συγκεκριμένη οικογένεια, η οποία είναι πάρα πολύ φοβερή. Και εύχομαι να αρέσει σε όλους τους φίλους. Καλή συνέχεια και ό,τι θέλετε μπορείτε να γράψετε στα σχόλια αν σας άρεσε, αν άρεσε στα παιδιά, και θα χαρώ πάρα πολύ αν κάποιο παιδάκι το βρει πολύ πολύ διασκεδαστικό. Καλή συνέχεια σε όλους, καλό απόγευμα. Φιλιά πολλά.